κοίτα μια ωραία πλατεία εδώ. Έλα να βγάλουμε μια selfie και να τη στείλουμε στους άλλους. Θα έχει πολύ φάση. Ναι, αλλά πού θα γράψουμε το βρισκόμαστε? Ξέρεις πώς ονομάζεται αυτή η πλατεία? Όχι, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα. Να πάμε σε αυτό το γύρο που διαβάζεις στην εφημερίδα. Συγγνώμη κύριε, ξέρετε το όνομα αυτής της πλατείας? Μα βέβαια, είναι η πλατεία 1866. Βρίσκεται στο κέντρο της πόλης μας και θεωρείται το πιο πολυσύχναστο σημείο μαζί με την πλατεία της Δημοτικής Αγοράς. 1866, αλήθεια. Ξέρετε γιατί ονομάστηκε έτσι? Ναι, ονομάστηκε έτσι προς τιμήν της Μεγάλης Κρητικής Επανάστασης εναντίον των Τούρκων το 1866 με 69, με αποκορύφωμα βέβαια το ολοκαύτωμα του Αρκαδίου. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Μα καλά, και πότε τη φτιάξαν άραγε? Δημιουργήθηκε τη δεύτερη δεκαετία του προηγούμενου αιώνα, με πρωτοβουλία των εμπόρων και της τοπικής αυτοδιοίκησης, για να εξυπηρετηθούν οι αυξανόμενες εμπορικές ανάγκες της πόλης. Και μάλιστα οι ιδιοκτήτες των καταστημάτων που βλέπετε γύρω σας πήραν τα καταστήματά τους με κλήρωση. Αλήθεια, πάντως είναι πολύ ωραία εδώ, άνετα και ανοιχτά. Ναι, δίκιο έχεις. Με το πέρασμα του χρόνου η πλατεία αναπτύχθηκε σε ένα χώρο συνάντησης και συνάνθρησης των ανθρώπων της πόλης και της υπαίθρου. Έγινε πέρασμα για Έλληνες και ξένους επισκέπτες, έγινε στέκη για ξένους μετανάστες για να βρουν εργασία και όπως βλέπετε εδώ γύρω υπάρχουν πολλά καταστήματα, μικρές και μεγάλες επιχειρήσεις, μια μεγάλη πιάτσα ταξί και από εκεί πέρα είναι η αφετηρία των λεωφορείων αστικής συγκοινωνίας. Μάλιστα, πολύ ωραία λοιπόν. Μήπως θα θέλατε κύριε να βγάλουμε μια φωτογραφία μαζί? Γιατί όχι παιδιά, ελάτε, πάμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Γεια Παρακαλώ, σας. στο καλό παιδιά, στο καλό. Παιδιά, τι λέτε, πάμε μία βόλτα στο λιμάνι? Και δεν πάμε. Μην αργήσουμε όμως και έχουμε φασαρίες. Μέχρι τις 9 πρέπει να είμαστε πίσω. Ας μην καθυστερούμε άλλο. Φύγαμε. Να περάσουμε μέσα από την πλατεία για να κόψουμε δρόμο. Ποια πλατεία λες? Καλά, δεν βλέπεις μπροστά σε ολόκληρη την πλατεία. Την πλατεία 1866 λέει. Ας περάσουμε από εκεί. Πώς την είπες? 1866? Ναι, πρώτη φορά την ακούς. Και τι έγινε δηλαδή την ακούω πρώτη ή 10η φορά? Θα πάρω κανένα βραβείο? Καλά, τώρα είστε τσακωθείτε για την πλατεία. Μα όρεξη έχει ο φιλαράκος σου. Αφήστε τις γλαμάρες και κοιτάζετε μπροστά, μην κλείσει σε κανένα δέντρο. Κοιτάξτε, ποιος να είναι άραγε αυτός ο πολεμιστής και γιατί τον έστησαν εδώ? Ξέρω εγώ. Γεια σας παιδιά. Παιδιά, ακούσατε κάτι? Παιδιά, το άγαλμα μας μιλάει. Μη φοβάστε. Είμαι ο Χατζημιχάλης Γιάνναρης. Ο Χατζημιχάλης Γιάνναρης, ο ήρωας της Κρητικής Επανάστασης. Ναι, εγώ. Γεννήθηκα στους Λάκους της επαρχίας Κιδωνίας το 1831 και η οικογένειά μου είχε καταγωγή από το Βυζάντιο. Όταν ήμουν 17 χρονών, επισκέφθηκα τους Αγίους Τόπους και από τότε πήρα την προσωνυμία Χατζής. Από τα νεανικά μου χρόνια ήμουν ατίθασος και ασυμβίβαστος. Για τους Τούρκους κατακτητές ήμουν ο Καρά Σεϊτάν, δηλαδή ο μαύρος διάβολος, και άρχισαν να με καταδιώκουν από τότε. Αλήθεια, θέλετε να πείτε πως σας κυνηγούσαν συνέχεια και τι σας έκαναν δηλαδή? Πολλές φορές με συνέλαβαν, με διαπόμπευσαν και με φυλάκισαν. Αλλά εγώ δραπέτευσα και ζούσα φυγόδικο στα βουνά, μέχρι να μου δοθεί αμνηστία. Στη Μεγάλη Κρητική Επανάσταση του 1866-69, εμένα εξέλεξε η Γενική Συνέλευση των Κρητών ως γενικό αρχηγό της επαρχίας Κιδωνίας. Ο Μουσταφά Πασάς, ένα μήνα μετά την έναρξη της Επανάστασης, για να με εκδικηθεί, κατέστρεψε εκ θεμελίων το σπίτι μου και πυρπόλησε το χωριό μου.
Δηλαδή ο Μουσταφά ήταν ο μεγαλύτερος εχθρός σας, αν κατάλαβα καλά. Είχα να αντιμετωπίσω 3 εχθρούς. Τους Τούρκους που απειλούσαν με αντίπεινα τους συγγενείς μου, την πείνα και το χιόνι. Πολέμησα σε πολλές μάχες που δόθηκαν σε όλη τη Δυτική Κρήτη. Παρόν ήμουν και στη Μονή Αρκαδίου με 1500 επαναστάτες. Με την καταστολή της Επαναστάσεως συλλαμβάνομαι ενώ προσπαθώ να διαφύγω στην Πελοπόννησο και στέλνομαι εχμάλωτος στην Κωνσταντινούπολη. Σε συνεννόηση με τον Ρώσο πρέσβη στην Κωνσταντινούπολη, δραπετεύω στην Οδυσσό, κατατάσσομαι στον Ρωσικό στρατό και φτάνω σε ανώτερα αξιώματα. Όλα όμως αυτά τα εγκατέλειψα χωρίς δισταγμό, προκειμένου να επιστρέψω στην αγαπημένη μου πατρίδα και να προσφέρω τις υπηρεσίες μου σε αυτήν. Και η πατρίδα τι έκανε για εσάς? Σας έδωσε κανένα αξίωμα? Σας διόρισε κάπου? Μετά την απελευθέρωση στη διάρκεια της Κρητικής Πολιτείας, διορίστηκα από τον πρίγκιπα Αρμοστή Γεώργιο, βουλευτής Χανίων. Το 1912, και ενώ ήμουν πάνω από 80 χρονών, προείδευσα στην Κρητική Συνέλευση που κήρυξε την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Είχα την ευλογία, παιδιά μου, όχι μόνο να ζήσω αυτή την στιγμή, αλλά και να δω την πραγματοποίηση του μοναδικού σκοπού των μακρών αγώνων μου την 1η Δεκεμβρίου του 1913 στην επίσημη τελετή της Κρητικής Ελευθερίας και της Ένωσης με την Ελλάδα. Ζωσμένος στο τιμημένο μου σπαθί, δώρο των Ελλήνων της Ρωσίας, κρατούσα τη σημαία την οποία ο βασιλιάς τα ύψωνε πάνω στο φυρκά. Την σημαία την οποία οι μεγάλες δυνάμεις είχαν υποστείλει βία το 1909 και είχα διαφυλάξει ο ίδιος. Απεβίωσα στο Μάλεμε στις 21 Ιουλίου του 1916 και κυδεύτηκα χωρίς στρατιωτικά διακριτικά και βαθμούς. Και αυτό δεν σας πίκρινε καθόλου? Δεν σας πείραξε που δεν σας απέδωσαν τις πρέπουσες τιμές? Ξέρετε, παιδιά, τίποτα από αυτά δεν επεδίωξε στη ζωή μου. Και όταν η τουρκική διοίκηση προσπάθησε να με προσετεριστεί, εγώ δεν ενέδωσα ούτε στις υποσχέσεις, ούτε καν στην παροχή μεγάλης μηνιαίας σύνταξης. Μόνη μου έγνοια ήταν ο αγώνας έως εσχάτων για την απελευθέρωση και την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Και να σας πω και ένα μυστικό. Όταν αναφύονταν διαφορές μεταξύ των οπλαρχηγών, οι συμφιλιωτικές μου προσπάθειες, τα λόγια θάρρους και οι συμβουλές μου προς αυτούς βοήθησαν σημαντικά την ενότητα του αγώνα. Σύνθημά μου λοιπόν και προτροπή μου προς εσάς είναι η ισχύς εν τη ενώση. Γι' αυτό όχι τσακωμοί και φαγωμάρες. Ενωμένοι είμαστε ανίκητοι. Πω, αν τέτοιοι ήρωες ήταν οι πρόγονοί μας, εμείς πώς πρέπει να είμαστε σήμερα? Ρε, τα έμαθες τα νέα. Ποια νέα, ρε? Γιατί η Τουρκία θα κλείσει το Αιγαίο. Τι λες, και είναι χειρότερα τώρα από παλιότερα? Πάντα έτσι δεν ήταν αυτοί? Ναι, ρε, αλλά ο Λίκος Ιάννος γέρασε και άσκησε το βαλί του και τα θάλαξε δεν πήγε την κεφαλή. Τότε γιατί είσαι τόσο ανήσυχος? Μα δεν ακούς τα πράγματα πάνω από να πω στο χειρότερο. Εγώ πάντως θα βάλω πολύ. Για ξανοίξε ποιον έχεις μπροστά σου και αναντρανίσου. Στους κριτικούς δειλία δεν χωρεί. Καλά τα λες, φίλε μου. Ξέρεις τι φουρτούνες περάσαμε εμείς. Κι όμως στιγμή δεν δειλιάσαμε. Ούτε λυγίσαμε. Ωχ, κοίτα, τάγμα μιλάει. Μη φοβάστε, παιδιά. Να σας συστηθώ. Είμαι ο Κωνσταντίνος Κρυάρης, από το Κουστογέρακο της επαρχίας Ελλήνου.
Κρυάρης είπατε, πολύ παράξενο όνομα, ούτε που το έχω ακουστά. Ο πατέρας μου λεγόταν Μπενής, αλλά μετονομάστηκε Κρυγιάρης λόγω του ατίθασου και ορμητικού χαρακτήρα του. Μέχρι το 1821 ήμουν Τσοπάνος, αλλά με την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, εγώ και τα 5 αδέλφια μου πήραμε τα όπλα και ταχθήκαμε υπό τη σημαία του πατέρα μας. Όταν εκείνος ήταν πλέον προχωρημένης ηλικίας, ανέλαβα καπετάνιος του Κουστογέρακου. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης, η μεγάλη οικογένειά μας έχασε 28 μέλη και στη μάχη της Μονής Σελήνου βρήκαν φρικτό θάνατο 3 αδέλφια. Μα αυτό είναι φοβερό και μόνο να το σκεφτεί κανείς τρελαίνεται. Τίποτα όμως από αυτά δεν με πτώησε. Ποτέ δεν το έβαλα κάτω σε όλη τη διάρκεια της πολυτάραχης πολεμικής ζωής μου. Και δεν έχισα ούτε ένα δάκρυ. Γι' αυτό επικράτησε ο θρύλος ότι δεν έκλαιγα ποτέ. Δεν έλειψα από καμία εξέγερση των κριτικών και στη Μεγάλη Επανάσταση του 1866 πήρα μέρος σε 84 μάχες ως εκλεγμένος αρχηγός των Σεληνωτών. Σε 84 μάχες, αυτό είναι απίστευτο. Και δεν είχατε καμία ήττα. Δεν σας πιάσαν ποτέ οι Τούρκοι. Το 1869 με συνέλαβε ο Φούσκης Σελή Μαγάς, ενώ ήμουν πληγωμένος, μισοπεθαμένος και με ρώτησε: «Γιάντα μωρέ Κρυγιάρη, δεν επροσκύνησες κι εσύ σαν και τσάλους? Ένα σουλτάνο μωρέ ήθελες να πολεμήσεις?» Και εγώ του είπα χωρίς κανένα δισταγμό: «Ετσά μου ήτονε γραφτό να το πάθω, τσι τιμής μου ήτονε, γιατί πολεμούσα με ένα αυτοκράτορα σουλτάνο και γιατί δεν επροσκύνησα τον αλόθρησκό μου». Και τότε ο Φούσκης με φόρτωσε σε ένα μουλάρι και με οδήγησε με τη συνοδεία φιλαρμονική στα Χανιά, ενώ στο δρόμο πανηγύριζαν οι Τούρκοι για τη σύλληψή μου. Καλά, και πώς τη γλιτώσατε, αφού είπατε ότι ήσασταν μισοπεθαμένος? Με την παρέμβαση των προξένων των μεγάλων δυνάμεων θεραπεύτηκα, ελευθερώθηκα και έπειτα αναχώρησα κρυφά με την οικογένειά μου για την Αθήνα. Όταν 10 χρόνια αργότερα ξέσπασε στην Κρήτη μία ακόμα επανάσταση, εγώ, αν και σε βαθύ γύρας, κατήλθα και πάλι στη γενέτειρά μου για να πολεμήσω μαζί με τους 3 γιους μου, Γεώργιο, Ιωάννη και Αριστίδη, τους οποίους έθεσα αφιδώς στην υπηρεσία της πατρίδας. Και αυτοί με έκαναν περήφανο, αφού ανέπτυξαν μεγάλη πολιτική δράση στην Κρήτη και μάλιστα ο Αριστίδης αργότερα πήρε μέρος εθελοντικά και στους Βαλκανικούς πολέμους. Έχετε δίκιο, λέστε τόσο υπερήφανος. Δεν λέει και λίγα πράγματα αυτά. Και να σας πω και κάτι ακόμα που χαρακτηρίζει κυρίως εμάς τους χριστιανούς. Λίγο πριν πεθάνω, το 1884 στην Αθήνα, όπου είχα επανέλθει, ξέρετε ποιον φιλοξένησα στο σπίτι μου? Τον Φούσκη Σελή Μαγά, που είχε προσβληθεί από μια σοβαρή πάθηση των ματιών και ζήτησε να με συναντήσει. Κι εγώ όχι μόνο δεν αρνήθηκα, αλλά και τον οδήγησα σαν να ήταν μικρό παιδί από το χέρι στο οφθαλμιατρίο, εκείνον ο οποίος αμήλικτα κάποτε ήθελε να με φωνεύσει. Μα αυτό είναι τόσο συγκινητικό. Και πώς θα φέρνει έτσι ζωή? Καλά λένε, ρόδα είναι και γυρίζει. Γι' αυτό, παιδιά μου, σας λέω, μη φοβάστε τίποτα και μη δειλιάζετε ποτέ. Ακούς εκεί βρεθή εργασία που βρήκε να μας βάλει πάλι. Ποιος δε? Ποιος άλλος, ο ιστορικός της τάξης μας. Κάθε λίγο και λιγάκι του έρχεται έμπνευση για διάφορα θέματα. Και εμείς τι φταίμε, μπορείς να μου πεις? Σοβαρά μιλάς? Α, καλά που δεν τον έχουμε λοιπόν. Και για πες.
Τι σου εργασία σας βάζει και έχεις τόσο αγχωθεί? Να, τώρα που πλησιάζει η επέτειος του 21, μας είπε να συλλέξουμε πληροφορίες για τους φιλέλληνες της Ελληνικής Επανάστασης. Για ποιους? Τι είναι πάλι αυτό? Υπήρχαν και φιλέλληνες δηλαδή? Έτσι λέει αυτός. Μάλιστα μας είπε και για κάποιον Βίκτορα Ουγκό που ήταν διάσημος Γάλλος συγγραφέας. Μπας ξέρεις εσύ τίποτα να με βοηθήσεις? Σώθηκες τώρα. Ο μόνος Βίκτορας που ξέρω είναι ο γιος της καθηγητριάς μου. Σου κάνει? Καλά, άσε τις κοτσάνες και θα ψάξω στο ίντερνετ να βρω. Παιδιά! Παιδιά! Εγώ σας μιλώ. Πες, τι είναι αυτό? Το είχα μιλάει. Όντως, το ακούω κι εγώ. Εγώ θα σας βοηθήσω στην εργασία σας. Τον ήξερα τον Βίκτορα Ουγκό. Είχαμε αλληλογραφία και πολύ μας βοήθησε στο μεγάλο ξεσηκωμό του 1866 με την πένα του. Ήταν πράγματι ένας αληθινός φιλέλληνας που με τις φλογερές επιστολές του προς την Ευρώπη και την Αμερική προσπάθησε να κάνει την υπόθεση της Κρήτης μας υπόθεση ολόκληρης της οικουμένης. Και ποιος είστε εσείς που μας μιλάτε και θέλετε να μας βοηθήσετε? Εγώ είμαι ο Κωσταρός Βολουδάκης. Εγώ έλαβα μέρος σε όλες τις επαναστάσεις κατά των Τούρκων μέχρι τα βαθιά μου γεράματα. Πρωτοστάτησα στο κίνημα Μαυρογέννη. Με συνέλαβαν και με βασάνισαν χωρίς να σκύψω το κεφάλι. Το 1866 έγινα γενικός αρχηγός από Κορώνου, αν και γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Ύμπρος Φακίων. Πάλεψα σας λέω με όλες μου τις δυνάμεις για τη λευτεριά και για την ένωση με τη μητέρα Ελλάδα μας. Ήσασταν δηλαδή και εσείς οπλαρχηγός και αγωνιστής όπως οι υπόλοιποι? Ναι. Πέραν όμως της συμμετοχής μου στις μάχες, επειδή διέθετα μεγάλη διπλωματικότητα και ικανότητα στη συγκρότηση πολεμικών συμβουλίων, οι συναγωνιστές μου με εξέλεξαν πρόεδρο της προσωρινής κυβερνήσεως της Κρήτης. Από τη θέση αυτή δεν σταμάτησα ποτέ να επικοινωνώ με ηγέτες και διανοούμενος της Ευρώπης και να δημοσιοποιώ με υπομνήματα το πρόβλημα της Κρήτης, ώστε αυτό να ακούγεται πλέον σαν κριτικό ζήτημα. Καλά όλα αυτά, αλλά με τον Βίκτορα Ουγκό τι σχέση έχουν? Πού κολλάνε? Στον αγώνα μου αυτό, με όπλο την πένα, είχα συμπαραστάτη και βοηθό τον σπουδαίο συγγραφέα Βίκτορα Ουγκό, ο οποίος τόνιζε ότι το λίγο που είναι και το λίγο που δύναται είναι χτήμα της ευγενικής υποθέσεώς μας. Γι' αυτό κι εγώ, εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη μου στο όνομα του κριτικού λαού, τον παρακάλεσα σε αυτή την κρίσιμη ώρα που καταβάλουμε μια απελπισμένη προσπάθεια να κάνει ό,τι περισσότερο μπορεί. Και τι έκανε δηλαδή? Ποια ήταν η απάντησή του? Η απάντησή του ήταν άμεση. Μου έγραψε: η διπλωματία δεν είναι τίποτα άλλο παρά η δολιότητα των πριγκίπων ενάντια στη λογική του Θεού. Αλλά στο πλήρωμα του χρόνου ο Θεός έχει δίκιο. Θεός και δίκαιο είναι συνώνυμα. Εγώ δεν είμαι παρά μια φωνή, πεισματική μεν, αλλά που χάνεται μέσα στην θριαμβευτική αντάρα των αδικιών που κυριαρχούν. Τι σημασία όμως έχει αυτό? Είτε ακούγεται έτσι είτε όχι, εγώ δεν θα σταματήσω. Και τήρησε πραγματικά το λόγο του? Δεν σταμάτησε να μιλάει και να γράφει για τους τρανούς της οικουμένης? Και φυσικά δεν σταμάτησε. Στην έκκληση που απευθύνει προς την Αμερική τότε το 1869, όπως του είχα ζητήσει και την οποία δημοσιεύουν όλες οι εφημερίδες του Παρισιού, επισημαίνει πως στην εποχή που ζούσαμε από τη μια μεριά υπάρχουν σφαγές και από την άλλη συζήτηση διπλωματών. Επισημαίνει πως από το ένα μέρος σκοτώνουν, αποκεφαλίζουν, σακατεύουν, ξεκυλιάζουν γυναίκες, γέροντες και παιδιά, αφήνοντάς τους να σαπίζουν στο χιόνι ή στον ήλιο, και από το άλλο συντάσσουν πρωτόκολλα. Επισημαίνει πως
Τα υπουργικά διαβήματα που εκτοξεύονται από όλα τα σημεία του ορίζοντα πέφτουν πάνω στο πράσινο τραπέζι της διάσκεψης και οι γήπες πάνω στο αρκάδι. Αυτό είναι το θέαμα. Αλήθεια, όλα αυτά τι σου θυμίζουν? Τα ίδια δεν ζούμε κι εμείς τώρα στη δική μας εποχή. Πράγματι, έτσι ακριβώς είναι, καπιτάν Κοσταρέ. Όπως τα περιέγραφε 105 χρόνια πριν ο Γάλλος φιλέλληνας Ουγκό. Ας κρατήσετε λοιπόν ως παρακαταθήκη τα σοφά λόγια του. Στο πλήρωμα του χρόνου ο Θεός έχει δίκιο. Ευχαριστούμε για όσα μας είπες, γέρο καπετάνιο. Πάμε να τα πούμε στους μαθητές μας. Έχε γεια.